Είμαστε στο δρόμο για Θεσσαλονίκη. Πάμε για Σέρρες το βράδυ. Ο αγώνας είναι το Σάββατο. Αυτός ο αγώνας, παιδιά, είναι ο πιο δύσκολος αγώνας στη ζωή μου ever. Ελπίζω να πάει καλά. Δηλώνω το στόχο μου ότι θέλω να κάνω πάνω από 60 χιλιόμετρα σε αυτό το εξάωρο. Είναι 6 ώρες κυκλική διαδρομή. Πιστεύω ότι γίνεται. Πιστεύω ότι θα πονέσω πολύ. Έχουμε πολλή μέρα μπροστά μας. Έχει καλό καιρό. Όλα θα πάνε καλά. Το ελπίζω. Ο αγώνας, παιδιά, είναι ο πιο δύσκολος αγώνας στη ζωή μου ever. Έχετε τρομερό review. Αν και... δεν ξέρω, ακούστηκε αυτό. Το ακούστηκε. Εγώ πιο πολύ για τα μακαρόνια έχω έρθει. 45 λεπτά ξεκινά. Δεν το πιστεύω. Έκανα κάπου στα 65 χιλιόμετρα. Let's make running cool again. Έχετε τρομερό review από το δωμάτιο μας. Ένα πράγμα θα πω. Είμαστε έξω από το δωμάτιο και το κλειδί είναι μέσα. Αυτό εδώ πέρα, παιδιά, δεν κλειδώνει. Με οποιαδήποτε καρτούλα. Παρόλα, έθελε λίγο ένα κολπάκι. Εδώ είσαι. Μπαίνουμε. Δεν λέμε που είμαστε. Ωστόσο, να πω ότι είναι πάρα πολύ ζεστό. Εδώ πέρα, τουαλέτα. Είναι από το μίσος. Είναι η σκηνή με τον Vincent Cassel εδώ πέρα. Εδώ πέρα γυρίστηκε. Βγάλει το καθρέφτη. You talking to me? You talking to me? Εμάς τι πράγμα μου αρέσει να πάρει. Ωστόσο, δεν μυρίζει τίποτα. Μυρίζει πολύ ωραία το δωμάτιο να πω. Ντουλάπα. Χρηματοκιβώτιο, γιατί δεν είχαμε που να τα βάλουμε. Το ζήτησα ειδικά για το project. Τους λέω, παιδιά, έρθουμε εδώ σε λεφτά στις Σέρρες να έχουμε ένα χρηματοκιβώτιο. Εδώ. Φώτα παντού. Έχουμε όλα τα φώτα πλήρως λειτουργικά. Κουρτίνες διάφανες. Η εγκαταστασία υπάρχει λίγο εκεί στις γωνίες, παλίτσες από... αλλά ακόμα δεν έχουμε επιβληθεί στο δωμάτιο. Εδώ φώτα. Ναι. Δουλεύει. Εντάξει. Μπορεί και να μην δουλεύει καλά. Βγάλω εδώ πέρα για τα κρεβατάκια τα ωραία που τα έχουμε διπλωμένα οι άνθρωποι. Οφείλω να πω ότι το δωμάτιο είναι καθαρό. Είναι ζεστό. 90% των φώτων λειτουργούν. Ένα 10% δεν λειτουργεί. Άντε, σου δώσω 95. Σου δώσω 95 επειδή δουλεύει, δεν δουλεύει. Είναι το τέλειο. Έχει dimmer το φως μόνο του. Είναι τέλεια φτιαγμένο για ύπνο. Για όσους κοιμούνται με λίγο φως, δηλαδή είναι. Το άλλο δυσκολεύει τη φάση. Air condition μόνιμα ανοιχτό. Δεν ξέρω ποιος την πληρώνει τη ιδέα. Ναι, υγρασία έξω πολύ στις Σέρρες. Εδώ πέρα ψυγιάκι. Το έχω βγάλει από την πρίζα. Είναι ενιαίος ο χώρος στο ψυγείο. Για κάτι κρέατα που σου στέλνει η γιαγιά που είναι όλα παγωμένα. Λέει δεν χωράει πουθενά αυτό η γιαγιά. Είναι σαν καταψύκτη το ψυγείο εδώ πέρα. Δοκίμασα το κρεβάτι λίγο όταν ήρθαμε και έκατσα. Ο Μωρίς δεν είχε κάτσει ακόμα. Παιδιά, συγγνώμη που κάθαμε τα ρούχα πάνω. Αυτό εδώ πέρα, παιδιά, όχι ύπνο δεν κάνει. Είναι σαν κούτσουρο, ρε. Εντάξει, μην κλαίουμε. Είμαστε κέντρο καράκεντρο. Είμαστε κοντά στου Λατζίδικα. Ζεστό νερό δεν έχω κοιτάξει αν έχει. Όχι ότι έχει ιδιαίτερη σημασία, αλλά για να βάλουμε ένα rate πρέπει να ξέρουμε. Αν και. Δεν ξέρω, ακούστηκε αυτό ακούστηκε. Θέλω να δω, αν και δεν τσεκάρεις το νηπτήρα το νερό. Τσεκάρεις εκεί, γιατί εκεί κάνεις μπάνιο κιόλας. Αλλά τέλος πάντων θέλω να δω αν έχει ζεστό νερό εδώ. Σκοτώνει. Νερό 10 στα 10. Ποιο είναι το rate? Αν βάλεις θέση που βρίσκεται, τα λεφτά που θα μας πάρουν. Ναι, μόνο η πόρτα. Εντάξει. Όχι, φίλε, θα τους βάλω ένα τίμιο 7,5 στα 10. Είμαστε περίπου μια μισή μέρα μακριά από τον αγώνα. Δεν νιώθει πολύ καλά τα πόδια μου. Ωστόσο, δεν έχω συνειδητοποιήσει και ακόμα τι πάμε να κάνουμε. Σάββατο το πρωί που θα ξεκινάει ο αγώνας, θα συνειδητοποιήσω τι πάμε να κάνουμε. Αυτά, παιδιά, πρέπει να πέσουμε για ύπνο. Ωστόσο, ένα πρώτο feedback, πολύ γρήγορη βόλτα που κάναμε. Εντάξει, ωραία ήταν. Ήρεμοι άνθρωποι, ωραίοι, χαλαροί, πίνουνε, τρώνε, γελάνε. Είδα ανθρώπους χαρούμενους. Πάμε να αλλάξουμε να πέσουμε για ύπνο. Καλή νύχτα, μαδά. Got the fofo, bitch, I'm outside. I be everywhere you don't go. You drunk and you high, and you smell like a hobo. I'm fly as a bitch, so I smile at my photos. I'm groovy as fuck, so they jogging my mojo. I pick up your bitch playing Casey and JoJo Cortez on my feet, bitch. I dress like a cholo. I'm playing Chalino inside of my Lolo. I talk to myself, I can talk to the popo. I'm drinking iced tea and my bitch still like Coco. You hang out with dude, that just too many hotos. I hang out with bitches, they lazy, they go both ways. Now the two bad bitches like deja vu. They don't know me, but they still be like, I hate that dude. I don't like nobody, so I feel you, fool. How you feel about me is how I feel about you.
Έχουμε τελειώσει το shakeout run. Έχουμε να πάρουμε τα bib numbers. Κάποια στιγμή είναι να μας πούνε για τον αγώνα, tips and tricks τύπου, για όσους είναι rookies όπως είμαι εγώ δηλαδή, που έρχονται πρώτη φορά. Το βράδυ έχει και ένα pasta party, έτσι το είπανε, που είναι πολύ σημαντικό να φάμε μακαρόνια. Αυτά. Πάμε να πάρουμε τα bib number. Για κάποιο λόγο έχω πετώσει. Δεν έχω συνειδητοποιήσει ξανά ότι τρέχουμε. Πάμε. Πήγαμε. Ευχαριστώ. Έχουμε πάρει νούμερο 140. Τρέχουμε αύριο στις 12 η ώρα. Έχω τσιπάκι σε κάθε πόδι. Όμοι γίνει το κάποιο λάθος, να έχω και στα δύο πόδια ώστε να μετράει η απόσταση. Στο επιμελητήριο εδώ πέρα έχουμε μια εκδήλωση, κάτι θα μας πούν. Εγώ πιο πολύ για τα μακαρόνια έχω έρθει. Λοιπόν, έχουμε την τιμή να έχουμε στον πάγκο μας τη Μαρία Μαλάη, τεράστια αθλήτρια του ελληνικού χώρου, για όσοι την ξέρουν. Ένα τεράστιο ευχαριστώ στη Μαρία, γιατί μου έφερε αυτή τζελάκι από την Αθήνα. Αυτό. Μαρία. Cause though the apple don't fall too far from the tree, unpacking them doors, bro, or misery from pops, where he fall from the skies to the seas, niggas handling. Λοιπόν, παιδιά, πήρα μακαρόνια. Έχω ακούσει πάρα πολλούς αθλητές, πολλές προετοιμασίες. Η προετοιμασία μου είναι άθλια σε σχέση με τις δικές τους. Δεν πειράζει τόσο. Μακαρόνια και ύπνο. Η ώρα, παιδιά, έχει πάει 9. Δεν είμαι καθόλου έτοιμος. Ποιος είναι? Δεν είμαι καθόλου έτοιμος, λοιπόν, για άλλη μια φορά. Για μένα αυτό είναι κάτι ακραίο άμα συμβεί και το καταφέρω να τερματίσω τον αγώνα με πάνω από 60 χιλιόμετρα. Outfit για αύριο, κολάν, bib number 140. Θα είμαι τυχερό, λέω τώρα. Παπούτσι, θα βάλω παπούτσι πολύ σοβαρό. Deviate Nitro 3, πολύ άνετο, το αγαπημένο παπούτσι για τα easy. Επίσης, στιγμή που περίμενα ώρα, από το control με ενημερώσανε πως είναι Μάλαϊ. Η Μαρία με έπιασε και μου είπε δεν είναι Μαλάι, είναι Μάλαϊ. Οπότε εγώ ζητώ δημόσια συγγνώμη στη Μαρία και παρακαλώ πολύ όλο τον αθλητικό κόσμο που γνωρίζει τη Μαρία να την αποκαλεί Μάλαϊ. Τώρα θέλω να κουρευτώ και λίγο. Τι να κουρέψω? Δεν έχω τίποτα να κουρέψω, αλλά θέλω έτσι λίγο να κουρευτώ, να φρεσκαριστώ. Σε 45 λεπτά ξεκινάω. Πιστεύω ότι θα το κάνω, αλλά δεν νιώθω πώς θα ξεκινήσει. Δηλαδή, δεν καταλαβαίνω με τι ψυχική δύναμη πάω να το κάνω. Έχει τρομερή μέρα, που δεν είναι για τρέξιμο. Θα θέλω να είναι πιο μουντός ο καιρός. Μαρία στον πάγκο, άρχισα να γνώσω τον πάγκο. Θα με βοηθήσουν οι άνθρωποι να είναι καλά, να μου δώσουν νεράκια, ένα τζελάκι. Αυτά. Είμαστε καθόλου οργανωμένοι, αλλά δεν σημαίνει αυτό ότι δεν θα πετύχουμε. Εν τω μεταξύ, μέσα το πεταλίδα με αυτά γυαλιά. Τρεις ώρες ακουστικά, 3 ώρες immune. Έχω φτιάξει λίστα με immune, φοβερή. Έχει πιάσει και το GPS. Παιδιά, ελπίζω να τον πεθάνω τον αγώνα και να μην με πεθάνει αυτός. Ευχαριστώ και τα παιδιά στην Αθήνα που μου έστειλαν καλημέρα, καλή επιτυχία και τέτοια, όλους εσάς που μου στείλατε. Έφυγα, παιδιά. Τα λέμε σε 6 ώρες, Yeah. This that shit DJ Shay made me feel. This that shit he used to preach to me. Everything I do is on this level. Real shit. You know, biggest in the city. I've been a student of this shit for so long. I'm the biggest in this shit right now.
It's only right. It's only right. Yo, when the streets get a win, let's celebrate it. Hood, small, rich, melanated, and educated. I'm on a new level like a moving elevator. When I jumped in, I levitated like Elgin Baylor. Imagine I'm finding me, I'm somewhere I could find a freak. Ass so fat, I feel like James and a giant peach. Hesitant, strange, I questioned it thinking like, why me? I got aim like a shooter and game like I'm Kyrie. And I can put you on some game that's been around for centuries. You see the same people on your way down eventually. I'll admit we been moving like they out to get me. I made that powder kangaroo jump like I'm out in Sydney. When they ask me how I feel, I tell them much better. I'ma be up level somewhere when the dust settles. This one for the crown. In the crowd, award shows, looking around, thinking, who the fuck I'ma pass now? I'm getting higher. It's the butcher. You should know me by now. Παιδιά, θέλουμε λίγο ακόμα. Άλλο 14 χιλιόμετρα περίπου για να σπάσω το 60. Πονάω, η αλήθεια είναι, αλλά δεν τα παρατάω με τίποτα. Soon as you hear it, these words will lift you in spirit. How many people changed the world with a mic and a book of lyrics? I left them pots unattended, I left my blocks and hysterics. And the hurt that I caused to my people was mine to wear it. I ain't always think higher, but one flame spark fire. Fire's for my dog writing letters back from Oneida. Don't like a ghost write for a rapper, and don't like a Κλαίω εδώ και κάνα δεκάλεπτο ρε. Δεν το πιστεύω ότι τρέχω 10 μήνες και έκανα κάπου στα 65 χιλιόμετρα. Είναι απίστευτο. Πάω από το νερό. Πάω από τη σκότα. Θα επανέλθω σε λίγο. Μπράβο ρε μάγκα. Μπράβο ρε φίλε. Ρε είναι έτσι μεγάλο ταλέντο ρε. Στα 5 πρέπει να είναι. Μπράβο ρε. Θεός, μπράβο. Ένα group hack γρήγορα πριν φύγουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους τους supporters. Ευχαριστώ πάρα πολύ παιδιά. Ξαναζητώ λοιπόν δημόσια συγγνώμη ενώπιον της Μαρίας. Δεν είναι Μαλάι, είναι Μάλαϊ. Οπότε. Στο πρώτο άλφα. Ζητώ συγγνώμη Μαρία, αλήθεια. Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Θα σταματήσω να συζητήσω αυτός ο τονισμός. Είναι κλασικό Ο λάθος. λάθος τονισμός. Αυτό. Λοιπόν, τώρα. Φτάσαμε Αθήνα. Η αλήθεια είναι πως πονάω. Πονάνε τα ποδαράκια μου αυτή τη στιγμή. Ειδικά παιδιά, ο αριστερός δικέφαλος με έχει πεθάνει. Επίσης, να πω κάποια tips and tricks για όσους θέλουν να κάνουν ούλτρα. Πολύ νερό, πολλούς ηλεκτρολίτες, τζελάκια. Να φάτε πολύ καλό πρωινό. Το πρωινό με εμένα ήταν πολύ ψωμί με μέλι και βούτυρο. Πολύ υπομονή. Όταν πονάτε, απλά αλλάξτε λίγο ρυθμό να ξεμαγκώσουν τα πόδια. Τώρα μιλάω εμπειρίες ενός ρούκι. Γιατί εγώ πρώτη φορά το έκανα, ούτε είχα προπονηθεί γι' αυτό. Ειδικά για 6 ώρα σταματήστε μόνο για αναγκαίους λόγους. Καλές προπονήσεις, μην κάνετε αυτό που έκανα και εγώ το λάθος. Και μετά θέλετε καλή αποθεραπεία. Παγοθεραπεία, λίγο massage gun, λίγο μπότες στο φυσιοθεραπευτή. Έχει πολύ πράγμα τώρα. Πάμε για το τουάζ. Bye. Τελείωσε ο αγώνας, τα πόδια έχουν χάζω ξεκουραστεί, αλλά αλλάζουμε τελείως παραστάση. Έχουμε έρθει στο Paradise Tattoo. Ασκληπείο 71, έχουμε έρθει να φάμε ένα ντάγκερ στο λαιμό. Τέλος πάντων, από εδώ μπαίνει, από εδώ βγαίνει. Το τατουάζ έχετε δει πάνω μου είναι όλα από το Βαγγέλη. Οπότε ένα τεράστιο shout-out στο Βαγγέλη. Όποιος θέλει να κάνει old school, Japanese με χρώμα, old school με χρώμα και χωρίς, γενικά είναι πολύ καλός, πολύ τάλαντος. Έχετε δει τις δουλειές του, θα κάνω και τα social του από κάτω να τα δείτε. Πάμε να φάμε το tattoo. Για να δούμε πώς θα πάει αυτό. Πολύ ωραία. Πώς νιώθεις πίσω, εντάξει. Πάνω στο κοκαλό του. Τι να νιώσεις. Τι να σου πει, περιμένω το φρίγκα. Αυτό χωρίς break είναι. Πρέπει λίγο έκανα σύνολο break, νομίζω. Ούτε και ένα τσιγάρο να σταματήσεις. Έκανα σύνολο break 5 λεπτά.
Από τις 6 ώρες δηλαδή. Είχε απαντήσει η λογική που έχει το τατού. Δηλαδή αυτή η αντοχή στον πόνο έχει πλησιάσει πολύ του τρεξίματος. Δηλαδή, ρε φίλε, εκεί πέρα που έτρεχα, λέω εντάξει, τώρα έχεις φάει τόσα, ξέρω εγώ. Και στην πλάτη πόναγες, και στα πλευρά πόναγες. Αλλά πάλι τελείωνε ο artist και μετά σταμάταγε η φάση. Είναι και όλο το τώρα αυτό δεν είναι. Είναι σε ένα σημείο που δεν γίνεται. Ξέρε μπρο, τώρα αυτό ακριβώς είναι ένα τατού που δεν είναι τώρα. Ναι, δεν πήγα να κάνω ένα μικρό εδώ. Θα πονέσει εκεί, το είχα αποδεχτεί. Cause we off the hook. I smoke the cheapers and remain here cause they need us. Sell out, they wanna be us, but it ain't here. I blow spots and hold blocks for those cops that try to roadblock my road to the top. I throw shots. If not, I'm bird hunting in the suburb frontin'. And I've been peep Duke in the rear view. Ain't nothing, that's what you say, but I say it's probably something in the frontin'. But on another note, y'all MCs better take it while y'all can get it. Cause when we hit it, we gon' rape it to let you know. Τέλος break. Τώρα πόσο ανακουφιστικό είναι αυτό, παιδιά. Κλείνουμε. Ζελατίνα και τέλος. Γελατενία. Για τέλος, το vlog. Θέλω να μου γράψετε πώς σας φάνηκε το βίντεο αυτό. Επειδή όλα είναι σε πρώιμο στάδιο στο κανάλι, οπότε θέλω πολύ feedback από κάτω. Ελπίζω να είστε λίγο επίοικοι στα σχόλια. Αν μπορείτε και σας άρεσε, ένα subscribe, καμπανάκι και τέτοια, όλα αυτά που λέτε όλοι, like, share, αυτά. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε μέχρι τώρα. Καλή συνέχεια στο τι κάνω. Και παιδιά, βγείτε έξω και τρέξτε. Let's make running cool again. Αυτό είναι το hashtag μας, secure that. Bye. Είναι καθαρά τα δόντια σου, ναι. Το γράφουμε αυτό. Ναι. Αλλά κάποιος μου είπε ότι έχει και τουαλέτες μικρές, χημικές μέσα στον αγώνα. Εντάξει, ελπίζω να τις χρειαστώ μόνο για το ψηλό. Θέμα ευθύνηση για να μπήρα τελευταία μας μέρα σήμερα. Παιδιά, ναι, είπαμε τώρα το πρωί έχω πήξει μου. Συγγνώμη. Ήθελα να ευχαριστήσω τη μαμά μου, τον παπά μου, τη γιαγιά μου, το θείο μου. Τι παίχτης είσαι, με βοήθησες πάρα πολύ. Ποιος είναι? Την πατήσατε, έχει το δικό του. Οκ, Ντέρις! Οκ, αντιά. Φιλού, παιδιά. Να σου πω, χρεώνω εγώ για αυτά,